Να σας πω κάτι. Πώς τόλμησες και μπήκες στο γραφείο μου χωρίς να χτυπήσεις? Μα πρόκειται για κάτι σοβαρό. Πήγαινε έξω αμέσως. Πήγαινε έξω! Μα είναι πολύ σοβαρό. Έξω είπα και σου διπλασιάζω το πρόστιμο. 200 δραχμές πρόστιμο. Μα είναι πάρα πολύ σοβαρό, κύριε Διευθυντά. Δεν φεύγω να με ακούσετε. Αχ, με συγχωρείτε γιατί έχω κάποιο τρελό εδώ. Ορίστε. Λέγε ηλίθιε, να δούμε τι σοβαρό μπορείς να έχεις να μου πεις. Λέγε βλάκα. Λέγε βλαμένε. Τι είναι αυτό το σοβαρό? Τίποτα. Τίποτα. Τίποτα! Τρελάθηκες βρε, θα μου πεις τι θέλεις να μου πεις. Τίποτα! Εσύ θα με σκάσεις βρε. Τίποτα! Πας βρε, έλα εδώ βρε. Τίποτα! Λέγε ρε, τι θέλεις. Τίποτα! Τίποτα. Τίποτα! Τίποτα. Τίποτα. Συγκατέσιμο βρε. Λέγε τι θέλεις. Τίποτα! Λέγε βλαμένε. Τίποτα! Τίποτα! Α, μα είναι η στιγμή που το αίμα ανεβαίνει στο κεφάλι. Που το αρνάκι γίνεται λιοντάρι. Τρελάθηκα! Και βούτυξες τα λεφτά. Τα βούτυξα! Επιτέλους. Α, τα βούτυξα. Δόξα εσύ ο Θεός. Είπα κι εγώ, θα αναλύσω τη ζωή μου. Θα βγάλω το άκτη μου. Θα πάω κι εγώ στην Ευρώπη. Με την πιπί. Με την πιπί. Με την πιπί. Την πιπί που με έβρισκε κι αυτή βλαμμένο. Αλλά τώρα είχα τα λεφτά. Τώρα μπορούσα να την αγοράσω κι αυτή και για όλο τον κόσμο. Είχα λοιπόν στην τσέπη μου την ταυτότητά της. Διαβάζω τη διεύθυνση και πάω αγοράσω καινούργια παπούτσια. Καινούργιο κοστούμι. Γεια. Ευχαριστώ. Γίνομαι του κουτσιού. Και μια και δυο ξεκινάω για το σπίτι της. Ορίστε κυρία μου, της είπα, η ταυτότητά σας. Η ταυτότητά μου τη βρήκες επιτέλους.